Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από την Αυστραλία μέχρι τον Καναδά. Και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια, δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα. Τα προβλήματα αντιμετωπίζονται από ειδικούς και με τελείως διαφορετικές διαδικασίες. Εδώ περνάμε όμορφα, κάνουμε παρεούλα, αυτή την υπέροχη ενεργειακή παρέα που έχουμε φτιάξει και από εκεί και πέρα κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει από αυτά που σας μεταφέρω και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή στο κινητό σας πατάτε πάνω στον τίτλο του βίντεο και θα σας ανοίξει από κάτω τους χρόνους και αμέσως παρακάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Τι θα συμβεί άμεσα στην ερωτική σου ζωή? Μάλιστα. Για να δούμε τι θα δούμε. Επιλέγετε μοβ πεταλουδίτσα, λευκή και εδώ ανάμεικτη. Έχει και μοβ, έχει και ροζ, έχει και γαλάζιο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι γίνεται εδώ, τι εξελίξεις θα υπάρξουν άμεσες κιόλας, γρήγορα δηλαδή. Μάλιστα. Δική σας καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης και είναι το 2 των ράβδων. Είναι μια κάρτα που δείχνει προβληματισμό, που δείχνει διλήμματα, σαν να είστε ανάμεσα έτσι σε δύο καταστάσεις και δεν ξέρετε προς τα πού να πάτε από εδώ, να πάτε από εκεί, τι να κάνετε, προβληματίζεστε πάρα πολύ. Για να δούμε, θα μπορέσω να σας βοηθήσω στον προβληματισμό σας. Μάλιστα, δεν προβληματίζεστε μόνο, αλλά κάνετε και πάρα πολύ υπομονή, βλέπω εδώ. Φυσικά η κάρτα πέραν της υπομονής μιλά και για καταστάσεις οι οποίες μπορεί να είναι απαραίτητο να βρεθεί η χρυσή τομή, γιατί είναι μια κάρτα που διατηρεί χαμηλούς τόνους, δεν θέλει εντάσεις, δεν θέλει να τραβάτε τα άκρα σε καμία περίπτωση και αναφέρεται έτσι πολλές φορές ότι μπορεί να χρειαστεί να κάνετε και κάποιους συμβιβασμούς. Έχει μετριοπάθεια γιατί θέλει να φέρνει ισορροπίες, δεν θέλει τις εντάσεις καθόλου αυτή η κάρτα. Και αρχιέρεια. Μάλιστα, πολύ εντυπωσιακό. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ με την αρχιέρεια, η οποία μιλά για μυστικά, μιλά για αποκαλύψεις, μιλά για μυστήρια και φυσικά μπορεί να μιλά και για υπερβολικά φορτισμένο συναίσθημα.
το οποίο ίσως είναι πολύ δύσκολο να το ελέγξετε αν αναφέρεται σε εσάς η κάρτα. Καθώς επίσης ότι μπορεί να υπάρχει στη ζωή σας μία γυναίκα που σας στηρίζει πάρα πολύ σε όλο αυτό το συναισθηματικό φορτίο που έχετε. Σας βοηθά, συμπαραστέκεται. Είναι μια κάρτα η οποία είναι πολύ έντονη η θηλυκή ενέργεια και αυτό δεν αναφέρεται μόνο σε γυναίκες βέβαια, γιατί όλοι μας έχουμε θηλυκή και αρσενική ενέργεια και αναλόγως την περίπτωση χρησιμοποιούμε τη μία ή την άλλη πλευρά μας. Και εδώ υπερισχύει η θηλυκή πλευρά, η ισότητα, άσχετο. Λοιπόν, πώς μου ήρθε τώρα η ισότητα, η σοφία ήθελα να πω. Είναι μια κάρτα που φέρνει σοφία. Λοιπόν, φέρνει ορίμανση, από την άλλη όμως έχει και παθητικότητα, άρα θέλει προσοχή, γιατί οι ισορροπίες είναι εύθραυστες. Τώρα, εάν είστε σε μια κατάσταση που κάτι δεν σας πάει καλά, γιατί είναι και μία κάρτα βέβαια η οποία μιλά για πολύ έντονες ψυχικές ικανότητες. Σας καλεί να εμπιστεύεστε το ένστικτό σας στο 100%. Και όχι μόνο, οτιδήποτε, το ένστικτο, τη διαίσθηση, τα όνειρά σας, σημάδια, αν παρατηρείτε έτσι κάποιες περίεργες συμπτώσεις, σε όλα αυτά να δίνετε πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Λοιπόν, μέχρι εδώ αυτά, όχι, αυτό πάει από πάνω, μάλιστα, και πάμε να δούμε άμεσες. Οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κάνετε μία καινούρια γνωριμία, γιατί έχουμε ακόλουθο κούπα και έχουμε και άσο πεντάκτηνο. Μπορεί λοιπόν να είναι η γνωριμία αυτή στον εργασιακό σας χώρο, γιατί είναι κάτι από αυτά που λέει ο άσος πεντάκτηνο. Επίσης, μπορεί να είστε συνάδελφοι, έτσι, οτιδήποτε από αυτά. Επίσης η κάρτα λέει ότι ο άνθρωπος που θα έρθει στη ζωή σας ως καινούρια γνωριμία δεν θα είναι, δεν σας βλέπει σαν κάτι εφήμερο, περιστασιακό, έτσι. Όχι. Είστε κάτι παραπάνω για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί τα πεντάκτηνα πάντοτε για να δώσουν τα μέγιστα και να λειτουργήσουν θέλουν να νιώθουν, θέλουν ένα περιβάλλον που είναι σταθερό, που είναι ασφαλές, που έχει θεμέλια. Άρα λοιπόν ακριβώς τις ίδιες ενέργειες και ποιότητες έχει και ο συγκεκριμένος άσος και αυτό που πρέπει να σας πω μαζί με όλα τα υπόλοιπα τα θετικά είναι ότι οτιδήποτε ξεκινά κάτω από την επίρρεια αυτού του άσου θέλει πάρα πολύ υπομονή, γιατί οι εξελίξεις είναι πολύ αργές. Από την άλλη είπαμε σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά. Τώρα είπαμε τα πολύ ωραία εδώ, τα καινούρια που έρχονται στη ζωή σας. Να δούμε λίγο και τα θεματάκια όμως που υπάρχουν, γιατί οι δύο κάρτες ήταν καταπληκτικές και ξεκάθαρα δηλώνουν το καινούριο, το τονίζω. Μην με ρωτήσετε αν πρόκειται για επιστροφή. Έχω δύο κάρτες που και οι δύο δηλώνουν το καινούριο. Όχι, δεν πιστεύω ότι έχει να κάνει με επιστροφή. Άλλωστε, η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο καιρό, το πολύ τελευταίο καιρό, έχω κουραστεί εντός εισαγωγικών να μιλάω για επιστροφές. Δηλαδή ξεκινάω να κάνω ένα θέμα για να δούμε κάτι καινούριο και καινούριες εξελίξεις στα αισθηματικά σας κλπ. Και έχω συνέχεια επιστροφές από το παρελθόν.
ας δούμε και κάτι καινούριο, να αλλάξουν λίγο οι ενέργειες. Οπότε, πάμε να δούμε τι θεματάκια υπάρχουν. Έχουμε εδώ μία κάρτα που δηλώνει ήττα. Ήττα. Αποχωρώ, ηττημένος, ηττημένη. Έχω μία κάρτα επίσης εδώ που δείχνει τον άνθρωπο που πολύ δυσκολεύεται προκειμένου να αφήσει πίσω του οτιδήποτε. Είτε ανθρώπους, είτε καταστάσεις. Αυτό είναι μεγάλη δυσκολία. Και μία τρίτη καρτούλα που έχω εδώ αναφέρεται σε μη ισορροπημένες σχέσεις. Πιστεύω λοιπόν ότι οι κάρτες σας στέλνουν πολύ σημαντικά μηνύματα. Όσες φυσικά και όσοι από εσάς θέλετε να τα ακούσετε. Οι υπόλοιποι μπορείτε να μην τα ακούσετε. Το καινούριο το είδαμε, είναι ξεκάθαρο και εννοείται ότι θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες, αλλά λίγο θέλω εδώ να εστιάσουμε στα θέματα αυτά, γιατί είναι πιθανόν να σας βοηθήσουν αυτά που θα σας πω και αυτή τη φορά να έχετε μια πιο θετική εξέλιξη στην καινούρια σχέση που έρχεται στη ζωή σας. Το πρώτο λοιπόν που έχω να σας πω, εδώ βλέπω, δηλαδή πιστεύω ότι αναλώνεστε τη σκέψη σας έτσι, σε μία σχέση που δεν είναι πλέον σχέση, έχετε χωρίσει, παρελθοντική, που δεν ήταν ισορροπημένη σχέση, που έχετε ταλαιπωρηθεί πολύ με αυτή την ιστορία και νιώθετε ότι έχετε αποτύχει πάνω σε αυτό, ότι έχετε ιτηθεί και ότι έχετε αποχωρήσει ηττημένες ή ηττημένοι. Από την άλλη όμως, είστε αγκιστρωμένοι από αυτή την ιστορία, από το όποιο συναίσθημα και δεν θέλετε με τίποτα να φύγετε από εκεί. Και βεβαίως μία σχέση χωρίς ισορροπία. Αν λοιπόν κοιτάξετε μέσα σας με απόλυτη ειλικρίνεια και διαπιστώσετε ότι δεν γίνεται τίποτα για να αναστρέψετε το γεγονός του χωρισμού, τότε πρέπει να σταματήσετε να ασχολείστε με αυτή την ιστορία. Γιατί σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας και δεν προσφέρετε τίποτα σε κανέναν και προπάντων σε εσάς. Το ίδιο ισχύει και για εδώ. Γιατί να μένετε εγκλωβισμένες σε μία κατάσταση, κρατώντας το συναίσθημα, κρατώντας οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει, ενώ δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Και εδώ πάρα πολύ σημαντικό ότι θα πρέπει να δώσετε προτεραιότητα στις ισορροπίες της σχέσης. Γιατί μία σχέση που δεν είναι ισορροπημένη, έχω κουραστεί και αυτό να το λέω αλήθεια, αλλά φαίνεται για κάποιο λόγο εμφανίζονται συνέχεια κάποιες κάρτες. Οι σχέσεις οι οποίες δεν είναι ισορροπημένες και μόνο δίνουμε, στο τέλος δεν μας εκτιμούν καταρχάς. Έτσι. Ούτε μας εκτιμούν, ούτε αναγνωρίζουν αυτά που προσφέρουμε, τίποτα απολύτως. Δεδομένοι και δεδομένες. Άρα μήπως πρέπει να κάνετε κάποιες πολύ σημαντικές αλλαγές. Τώρα που έρχεται το καινούριο είναι η ευκαιρία σας εδώ. Για να δούμε τι άλλα θα μάθουμε εδώ για την καινούρια ιστορία. Λοιπόν, έχουμε πολύ ωραίες και πολύ θετικές εδώ τις δύο καρτούλες, όπως είπαμε. Βέβαια, εντάξει, οι κούπες θέλουν πάντα και την υπομονή τους, είναι λίγο κυκλοθυμικές, εκτός όταν έχουμε βασιλιά και βασίλισσα, εκεί είναι καλύτερα τα πράγματα. Μάλιστα, Λοιπόν, εντάξει, είναι καταπληκτικό βέβαια και χαίρομαι που έπεσαν μαζί αυτές οι δύο κάρτες. Γιατί μόλις είδα εδώ την κάρτα του διαβόλου, λέω μάλιστα, δεν πρόκειται να φύγετε από την προηγούμενη κατάσταση με τίποτα. Άρα και το καινούριο θα φύγει και θα προσπεράσει. Όμως, αυτό ήταν πριν ανοίξω τη δεύτερη καρτούλα, η οποία στη συγκεκριμένη ταρό ονομάζεται αφύπνιση. Είναι η κάρτα της κρίσης βέβαια. Λοιπόν, και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ με αυτή την εξέλιξη, γιατί φαίνεται ότι όντως μέσα από όλο αυτό θα αναγεννηθείτε, θα απελευθερωθείτε
από ότι σας καταπιέζει και σας ταλαιπωρεί τόσο καιρό και θα κάνετε αυτό το υπέροχο ξύπνημα. Και θα αλλάξετε πορεία. Καταπληκτικό. Και συνεργάτες μπορεί να είστε. Δεύτερη φορά έχουμε κάρτα η οποία αναφέρεται στα εργασιακά. Εσείς δεν θα ξεκολλήσετε εύκολα. Δεν θα ξεκολλήσετε εύκολα, δυστυχώς. Αλλά πρέπει να το κάνετε. Για το δικό σας το καλό είναι, παιδιά. Μην αφήσετε αυτή την ευκαιρία να πάει χαμένη. Βλέπω ότι κάποιοι θα την αφήσετε. Και δεν θα μπείτε σε αυτό το καινούριο. Θα θέλετε να παραμείνετε εκεί και να περιμένετε. Ναι. Οκ, εντάξει, ο καθένας μας κάνει αυτό που νιώθει, εννοείται, και ακολουθεί το δρόμο της καρδιάς του. Πάντως, όσες και όσοι αποφασίσετε να κάνετε αυτό το βήμα μπροστά, να ξέρετε ότι θα υπάρξουν πάρα πολύ θετικές εξελίξεις. Δηλαδή, έτσι όπως το βλέπω εδώ με αυτή την τελευταία καρτούλα που ανοίγω, δεν αποκλείω καθόλου ακόμα και να προχωρήσετε σε γάμο με αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, έχει εξαιρετικές προδιαγραφές, από εκεί και πέρα όλα είναι στο χέρι σας. Γνωριμία πιθανότατα στον εργασιακό σας χώρο. Κάποιοι από εσάς όμως κουβαλάτε πολύ βαρύ φορτίο και δεν μπορείτε να φύγετε από εκεί, από μια προηγούμενη αρνητική σχέση που πλέον έχετε χωρίσει. Κάποιοι άλλοι θα αφυπνιστείτε, θα αφήσετε πίσω σας το παρελθόν και θα προχωρήσετε ακάθεκτη μπροστά. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα συμβεί άμεσα στην ερωτική σου ζωή. Πέντε πεντάκτηνο. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά αποδεκτές, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Κοινωνικά, θρησκευτικά, από τις οικογένειες, από οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει. Ένα πρώτο μηνυματάκι, ότι πιθανότατα έτσι κάποιοι να είστε εδώ για να δείτε εξέλιξη για μια σχέση παρελθοντική. Πάρα πολύ ωραία κάρτα βάσης έχετε, είναι το 6 σπαθί. Είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε στην ταρό, είναι εξαιρετικό πραγματικά, γιατί φέρνει ηρεμία, φέρνει γαλήνη, φέρνει καθαρότητα του νου, είναι σαν όλα να μπαίνουν σε μία σειρά. Εκεί που μπορεί να είχε συμβεί κάτι αρκετά σοβαρό, ένας τσακωμός, μία παρεξήγηση ή κάποιο πρόβλημα, οποιοδήποτε έτσι να σας βασάνιζε το μυαλό, είναι σαν να μπαίνουν όλα στη σειρά τους, σαν όλα να φαίνονται διάφανα, καθαρά πια. Και αυτό βέβαια είναι πάρα πολύ ανακουφιστικό. Ούτως ή άλλως εδώ είναι μία κάρτα που μιλά για την ηρεμία που έρχεται μετά την καταιγίδα και για το φιλόξενο λιμανάκι που αχνοφαίνεται στον ορίζοντα μετά από μία θάλασσοταραχή. Πάρα πολύ ωραία ξεκινήσαμε. Καλά, τώρα το αποθεώσαμε όμως. 10 πεντάκτηνο. Ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην ταρό.
Είναι το 10 το καλό, είναι το 10 που φέρνει πλούτο. Κοιτάξτε τώρα, θα σας δείξω πάλι, γιατί έχει απίστευτη έτσι απεικόνηση αυτή η κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό. Κοιτάξτε, οι μελισσούλες και έχουν νομίσματα. Έχουν νομίσματα, όπου βλέπετε αυτό εδώ το χρυσό. Είναι η κάρτα που μιλάει για πλούτο, για ευημερία, για κληρονομιές, για ασφάλειες, για χρήματα, για ακίνητα, για οικογενειακές επιχειρήσεις. Και επίσης βέβαια είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί και με την οικογένεια, με την παραδοσιακή οικογένεια και με το γάμο. Εσείς όλα μαζί θα τα πάρετε. Λοιπόν, και άσος μπαστούνι. Wow, πραγματικά δηλαδή, όντως, έρχονται όλα τα καλά μαζί, 3 στα 3, εξαιρετικές κάρτες. Εξαιρετικότατες κάρτες έχετε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, άσος μπαστούνι είναι ο άσος ο οποίος έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την ερωτική πράξη. Βεβαίως, από την άλλη είναι και ένας άσος που είναι εξαιρετικός για τα δημιουργικά ξεκινήματα και ευνοεί οποιαδήποτε δημιουργική ιδέα. Σούπερ είστε, δηλαδή και εδώ να έμενα με αυτές τις 3 κάρτες, είστε πάρα πολύ καλά. Θα μου πείτε, δεν έχουμε εξελίξει την ερωτική ζωή, έχετε δίκιο. Πώς δεν έχουμε? Έχουμε και εδώ, είπαμε ερωτική πράξη, και εδώ έχουμε γάμο. Τι άλλο θέλετε? Ετοιμαστείτε, ραφτείτε και πάμε να δούμε παρακάτω τι γίνεται. Λοιπόν, μάλιστα, νομίζω ότι όντως ήταν μήνυμα το 5 πεντάκτηνο που πετάχτηκε, που αναφέρεται στα αισθηματικά σε μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις. Γιατί έχουμε εδώ παρόμοιες ενέργειες, έχουμε ξεκαθαρίσματα, έχουμε δυσκολίες, αλλά έχουμε και τον βασιλιά της ζούγκλας, εδώ είναι ο βασιλιάς των ράβδων. Και έχει την τιμητική του, γιατί η αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Άρα στη συγκεκριμένη ταρό έχει και την τιμητική του εδώ. Δυσκολίες λοιπόν, μια προηγούμενη ιστορία βλέπω εδώ. Τώρα, εδώ με αυτόν τον καταπληκτικό άσο σπαθί, ο οποίος έρχεται πολλές φορές και λέει ότι δεν έχεις μόνο το συναίσθημα, έχεις και τη λογική σου και πρέπει να τη χρησιμοποιείς προκειμένου να εκτονώσεις μία κατάσταση η οποία μπορεί να σε καταπιέζει και να σε ενοχλεί εν πάση περιπτώσει. Επίσης μπορεί να αναφέρεται σε ξεκινήματα ούτως ή άλλως, γιατί είναι άσος, που μπορεί να πάνε πάρα πολύ καλά, αρκεί να ξεπεραστούν κάποια εμπόδια που τυχόν υπάρχουν. Είναι μια απαραίτητη προϋπόθεση. Και επίσης μια απαραίτητη προϋπόθεση είναι ότι θα πρέπει να περιμένετε ακόμα. Το 8 πεντάκτηνο πάντοτε λέει θα πρέπει να περιμένεις, να περάσει, έχει στάδια να περάσει ακόμα αυτή η ιστορία, και θα δούμε αν και κατά πόσο, εν πάση περιπτώσει, έχετε κάτι να περιμένετε από αυτή την ιστορία. Εντάξει, ο βασιλιάς μπαστούν πάντοτε είναι πολύ δυναμικός, ερωτικός, παθιασμένος. Από την άλλη ποτέ δεν βιάζεται, οι κινήσεις του είναι πάρα πολύ αργές και μελετημένες, σαν να παίζει σκάκι και να κερδίζει κιόλας. Και θέλει το χώρο του πάντα και το χρόνο του. Είναι ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες, και καθώς επίσης του αρέσουν και τα παιχνίδια εξουσίας. Όλα αυτά. Λοιπόν, για να δούμε. Θα γίνει τίποτα ή έτσι θα μείνει η κατάσταση?
Wow. Εντάξει, τώρα να πω ότι περίμενα αυτή την ανατροπή, όχι δεν την περίμενα. Έχουμε καταπληκτικές κάρτες στην εξέλιξή τους. Εδώ έχουμε έναν υπότη σπαθί, ο οποίος πολλές φορές έτσι, έχει πολύ έντονο μέσα του το αίσθημα του δικαίου, όπως τα σπαθιά ούτως ή άλλως. Και θέλει να αποκαθιστά τις αδικίες. Και επίσης είναι μια κάρτα που φέρνει αλλαγές και μάλιστα και με ταχύτητα. Και εδώ έχουμε το καινούριο ξεκίνημα με έναν υπέροχο άσο πεντάκτηνο και δίπλα έχουμε το 10 κούπα. Με αυτά μπορώ να σας πω να ετοιμαστείτε να ραφτείτε. Κανονικά όμως. Με αυτές τις δύο κάρτες. Φαίνεται ότι έτσι έρχεται ένα καινούριο ξεκίνημα σε αυτή την προηγούμενη ιστορία. Και ότι θα έχει και πάρα πολύ αίσιο τέλος. Ότι όλα θα πάνε καταπληκτικά. Φυσικά δεν αποκλείω, μάλλον όχι, για να είμαι και σίγουρη θα ζητήσω διευκρίνηση εδώ σε αυτόν τον άσο αν είναι κάτι καινούριο ή αν είναι μια επιστροφή από το παρελθόν. Ναι, παιδιά, είναι επιστροφή από το παρελθόν. Είναι επιστροφή από το παρελθόν εδώ με τους εραστές. Ενισχύεται ολοένα και περισσότερο η ερμηνεία περί μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή οτιδήποτε άλλο σχέσεις, ηθικά διλήμματα, αυτά όλα είναι μέσα σε αυτή την ιστορία, αλλά από εκεί και πέρα φαίνεται ότι θα υπάρξει επανένωση με αυτόν τον άνθρωπο και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, τι θα συμβεί άμεσα στην ερωτική σου ζωή. Ξεκινάμε με μία εξαιρετική κάρτα που είναι δική σας κάρτα, κάρτα βάσης Βασίλισσα Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο, κόλλησα, με το ζώδιο του καρκίνου, εντάξει το βρήκα γρήγορα σχετικά. Λοιπόν, και είναι η Βασίλισσα της πραγματικής αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Και φυσικά θέλω να σας συγχαρώ ιδιαιτέρως όλους όσοι έχετε αυτές τις ποιότητες σαν άνθρωποι, της αγάπης και της αποδοχής. Ξέρετε, ο άνθρωπος ο οποίος αγαπά και αποδέχεται τον άλλον όπως είναι για αυτό που είναι, σε ένα μεγάλο βαθμό αυτό δηλώνει ότι είναι πάρα πολύ καλά και με τον εαυτό του. Γι' αυτό και αγαπά όλους και όλα. Γιατί δεν έχει θέματα, είναι καλά μέσα του. Δεν φοβάται τίποτα, γι' αυτό δεν θέλει να αλλάξει και κάτι στον άλλον. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, καταπληκτική κάρτα. Λοιπόν, επόμενη. Ακόλουθος σπαθί. Τώρα δεν ξέρω αν παρακολουθείτε κάποιον, αν σας παρακολουθεί κάποιος, αν τσακωθήκατε με κάποιον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει και γι' αυτό παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, μάλλον γι' αυτό παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, τουλάχιστον αυτό μας λένε οι πρώτες ενέργειες, γιατί εδώ έχουμε το 5 κούπα που είναι μια κάρτα απώλειας, συναισθηματικής απώλειας. Και δηλώνει ότι δεν μπορείτε να αποδεχτείτε αυτό το χωρισμό, πονάτε, υποφέρετε, στεναχωριόσαστε πάρα πολύ και εύχεστε να μπορούσατε να γυρίσετε το χρόνο πίσω. Αγαπημένες και αγαπημένοι, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, ο χρόνος πίσω δεν γυρίζει ποτέ και πάμε να δούμε τι θα δούμε παρακάτω.
Πω, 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 πω. Τι έγινε ρε παιδιά, εδώ μεγάλη αρκάνα στη σειρά, 1, 2, 3 κάρτες. Μάλιστα. Μα κοιτάξτε τι απεικόνηση έχει το 9 κούπα στη συγκεκριμένη ταρό. Και αυτό το μουτράκι εδώ μέσα στο νερό. Δεν είναι τέλεια. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε εδώ παιδιά. Εδώ τα βλέπω πολύ δύσκολα τα πράγματα πάντως. Αυτό έχω να σας πω εκ πρώτης όψεως. Ότι τα βλέπω πολύ δύσκολα. Δηλαδή έχω κάρτες οι οποίες δηλώνουν και το οριστικό τέλος. Και μάλιστα το δηλώνουν 2 φορές με μεγάλη αρκάνα. Βλέπω ότι μάλλον δεν είναι αναστρέψιμη η κατάσταση ανάμεσά σας. Γιατί υπάρχει στη ζωή, τώρα απευθύνομαι στα κορίτσια μου μόνο. Στη ζωή αυτού του ανθρώπου υπάρχει μια γυναίκα η οποία έχει πάρα πολύ αρνητική επιρροή πάνω του. Μπορεί να τον εκβιάζει συναισθηματικά, μπορεί οτιδήποτε. Πάντως υπάρχουν θέματα εδώ με κάποιο γυναικείο πρόσωπο. Θέματα τα οποία δεν φαίνεται έτσι ότι μπορούν να εξαφανιστούν πολύ εύκολα, έως καθόλου. Έχω τον βασιλιά των ράβδων εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Ναι μεν, έτσι, ναι μεν, αλλά, δηλαδή είναι ο πιο δυναμικός βασιλιάς, έχει πάθος, είναι πάρα πολύ δημιουργικός άνθρωπος, έχει ωριμότητα, έχει όλα τα θετικά του κόσμου, αλλά δυστυχώς, όπως το έχω πει πολλές φορές, για τον αυτοκράτορα συγκεκριμένα το έχω πει, ότι ακόμα και ένας αυτοκράτορας μπροστά στον έρωτα μπορεί να χάσει τα αυγά και τα καλάθια. Οπότε κάπως έτσι βλέπω να έχει γίνει και εδώ, και όχι μόνο από τον έρωτα, γιατί εδώ έχουμε και άλλες αρνητικές, πολύ αρνητικές επιδράσεις. Παρόλα αυτά να ξέρετε ότι με αυτό το υπέροχο 9 κούπα και με αυτή τη φατσούλα της χελονίτσας εδώ που σας έδειξα, μέσα στο νερό, και αυτά τα μανιταράκια τα πανέμορφα που μοιάζουν έτσι σαν φωτιστικά κήπου. Θα μου πείτε από εκεί τα έχουν αντιγράψει τα φωτιστικά κήπου, κάτι παλαιότερα. Από τα μανιτάρια. Οκ, συμφωνώ. Λοιπόν, φαίνεται εδώ λοιπόν ότι εύχεται να είστε μαζί. Τι να το κάνετε ρε παιδιά το να εύχεται. Εντάξει, εύχεται. Απίστευτο, δηλαδή τόση πολύ μεγάλη αρκάνα, τι συμβαίνει εδώ. Μάλιστα, λοιπόν αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε μία εξαιρετικά απρόβλεπτη εξέλιξη, θετική. Φαίνεται ότι με κάποιον τρόπο σαν να είναι κάρμα. Αλλά εδώ έχουμε θετικό κάρμα, καταρχάς έτσι, έχουμε και τον τροχό της τύχης, έχουμε τη δικαιοσύνη, που η δικαιοσύνη είναι πάρα πολύ αυστηρή και σου λέει ό,τι κάνεις, αυτό θα πάρεις πίσω. Μεγάλη αλλαγή, δηλαδή μπορεί κάποιο γεγονός το οποίο να μην το προκαλέσετε ούτε εσείς ούτε η άλλη πλευρά, έτσι. Φέρνει τα πάνω κάτω, τα φέρνει όλα τούμπα και έχουμε εδώ ένα υπέροχο, καταπληκτικό, εξαιρετικό και ονειρεμένο 10 κούπα. Κοιτάξτε τι όμορφα που απεικονίζεται εδώ, έχουμε και το ουράνιο τόξο επάνω. Μα είναι πραγματικά πανέμορφη κάρτα και αυτή. Λοιπόν, εντάξει, είμαι ερωτευμένη με τις κάρτες μου, ρε παιδιά, τι να κάνω, δεν μπορώ να το κρύψω, ο έρωτας και ο βήχας λέει δεν κρύβονται. Λοιπόν, και ακολουθούν και άλλες. Οκ. Μία ανέλπιστη εξέλιξη, μία υπέροχη εξέλιξη, δηλαδή κάτι θα γίνει το οποίο δεν θα το έχετε κάνει εσείς, ούτε εσείς ούτε η άλλη πλευρά. Κάτι μαγικό, με την καλή έννοια, έτσι, προς Θεού, δηλαδή σε αυτό είμαι κάθετη.
κάτι συμπαντικό έρχεται και φέρνει μία τεράστια αλλαγή, αποκαθιστάτε το δίκαιο. Θεία δίκη είναι, παιδιά, θεία δίκη είναι. Και 10 κούπα, το ουράνιο τόξο βγαίνει στη ζωή σας, έρχεται να σας φέρει χαρά, να σας φέρει ευτυχία, να σας φέρει πληρότητα, να σας φέρει αμοιβαιότητα και βεβαίως το να είστε ζευγάρι με αυτόν τον άνθρωπο που έχετε βάλει κατά νου. Και φυσικά εννοείται σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα, έτσι όμορφα να εξελιχθούν όλα. Λοιπόν, ξεκαθαρίσματα θα γίνουν, πολύ σημαντικά ξεκαθαρίσματα. Προφανώς χρειάζεται ξεκαθαρίσματα για να φύγει από αυτή την κατάσταση εδώ, την πάρα πολύ δύσκολη. Λοιπόν, και εσάς θα σας παντρέψω, και εσάς. Λοιπόν, αυτοκράτηρα. Η αυτοκράτηρα έτσι έρχεται εδώ να βάλει μία σφραγίδα και να σας πει ότι είναι πολύ πολύ πιθανό να βιώσετε μία περίοδο ζωής που το πάθος θα τρέχει, ανεξέλεγκτο το πάθος, έτσι, πολύ πάθος, αισθήσεις, ερωτισμός, και φυσικά είναι μία κάρτα πολύ μεγάλης δημιουργικότητας και γι' αυτό το λόγο έχει συνδυαστεί και με τη γέννηση παιδιού, με την εγκυμοσύνη, με το γάμο και με όλα αυτά τα υπέροχα. Και εγώ φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Άρα εσείς έχετε να περιμένετε τις πιο ανέλπιστες εξελίξεις στην ερωτική σας ζωή και με το καλό όσες και όσοι το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.